Ξεκινάει με την κατοχή, είναι για την Μεγαρίδα με τον Πόζογλου να κάνει το drive, αστοχή, επιθετικό rebound του Σωτηρίου. Θα κερδίσει το φάουλ, 2 βολές από τον Πόλα, ο Τρέι Ρόμπινσον, ο Τέρελ Άλεν, ο Γιάννης Απατσίδης, ο Βασίλης Ταβακούκας και ο Γιάννης Φίτρος. Είναι οι 5 του coach Θοδωρή Τερζή, δύο ομάδες οι οποίες έχουν αλλάξει αρκετά σε σχέση με την περσινή σεζόν. Όσον αφορά την γηπεδούχο ομάδα των Μεγάρων, έχει αλλάξει όλους τους παίκτες πλην του Κωνσταντίνου Δεντρινού, ο οποίος παρέμεινε από την περσινή πετυχημένη ομάδα, η οποία όμως δεν καταφέρει να ανέβει στην GBL. Από την άλλη, αποδεικνύει με μεγάλη διαφορά, 45-26 το σκορ αυτή τη στιγμή. Στην πλατεία του Ευστρατείου και από εκεί στον Σωτηρίου. Ο Σωτηρίου θα γυρίσει, πολύ ωραία κίνηση, ωραίο καλάθι του Σωτηρίου. 4. Ο Δεντρινός θα δώσει τον Ευστρατείου. Ο Ευστρατείου θα πάρει ένα pick and roll από τον Σωτηρίου. Ο Ευστρατείου ξανά Σωτηρίου. 6-0 με τον Σωτηρίου, ο οποίος θα δώσει τον Πόζογλου. Και από εκεί ο Σωτηρίου. Ο Σωτηρίου θα γυρίσει εντυπωσιακά. Ωραίο καλάθι από τον Σωτηρίου. Σωτηρίου θα πάρει την μπάλα. Ωραία για κυκλοφορία. Πόζογλου για 3. Το δοβάλλει ο Νικ Πόζογλου. 30-17. Νεδρινός θα δώσει Σωτηρίου. Σωτηρίου θα γυρίσει, πολύ ωραία κίνηση του Σωτηρίου, ο οποίος είναι σε εξαιρετική. 5-1 τα φάουλ, δεν έχουν φάουλ να δώσουν οι γηπεδούχοι. Καραχάλιος για 3, σε αυτό το σούτ του, rebound του Σωτηρίου και καλάθι. 36. Ωραία πάσα, ωραίο κόψιμο, ωραία προσποίηση, ωραίο καλάθι από τον Σωτηρίου. Κρατάει ο Δεντρινός. Τώρα στον Κολοφώτη και από εκεί στο Σωτά επιμέρους στο τρίτο δεκάλεπτο. Σοφάδες Κόρυβο 47-53, Δάφνη Ψυχικό 50-58, Χαλκίδα Νίκη Βόλου 40-53, μέχρι στιγμής στη βόμβα της αγωνιστικής. Τρίκαλα Πανερθραϊκός 41-58 και τελικό σκορ Πρωτέας Βούλας Παπάγου 78-69. Πόζογλου, ωραία πάση Σωτηρίου, καλάθι 55-54. Ατσής, κάνει κακή πάσα. Σωτηρίου το Eurostep, αριστερό drive, καλάθι 60. Σωτηρίου, ωραία προσποίηση, καλάθι 59-60. Εκεί Σωτηρίου, ωραία πάση στο Ροζάκι, ωραία προσποίηση, καλάθι 67-65.